Σας εύχομαι να περάσετε καλά και θα δώσω τώρα το λόγο στην πρόεδρο του Εκπολιτιστικού Μορφωτικού Συλλόγου Σάφρας να σας απευθύνει ένα καλωσόρισμα και ένα χαιρετισμό. Κύριε Αντιδήμαρχε, κύριε Πρόεδρε της τοπικής κοινότητας Βρυσικών και Σαύρας, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί συγχωριανοί, κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι. Με την ευκαιρία της συμπλήρωσης 80 ετών από τη μαύρη επέτειο της μικρασιατικής καταστροφής που αποτέλεσε την απαρχή του ξεριζωμού 1,5 εκατομμυρίου Ελλήνων από τις πατρογονικές εστίες της Μικράς Ασίας και της Ανατολικής Θράκης, θα προσπαθήσουμε να σας κάνουμε κοινωνούς κάποιων σκέψεων σχετικά με το χωριό μας, τη Σαύρα. Στο χωριό αυτό εγκατέστησαν οι πρόσφυγες πρόγονοί μας τις οικογένειές τους με την ελπίδα πως σύντομα θα ξαναγυρνούσαν στα χωριά τους, στο Ισκίκιο, στη μακρά γέφυρα στο χώρο της Ανατολικής Θράκης. Όσο περνούσαν τα χρόνια, τόσο πιο πολύ κατανοούσαν ότι η επιστροφή στα χώματα, τα πατρογονικά, ήταν πλέον ανέφικτη και το χωριό το οποίο τους δέχτηκε θα αποτελούσε τη νέα τους πατρίδα. Δεν δίλιασαν. Έπληξαν τον πόνο τους, ανασκουμπώθηκαν, μετέφεραν τις γνώσεις τους, τις εμπειρίες τους, εργάστηκαν σκληρά, δημιούργησαν οικογένειες, έκτισαν σπίτια, αντιμετώπισαν τις αρρώστιες, τις κακουχίες, την καχυποψία, τους είπαν τουρκόσπορους, τους αποκάλεσαν ξένους. Αυτοί όμως αγωνίστηκαν με θάρρος και αυταπάρνηση, καλλιέργησαν τη γη που τους έδωσε το ελληνικό κράτος, την χτίσαν καρποφόρα, αύξησαν τα ζώα που είχαν και τα έκαναν μεγάλα κοπάδια, με λίγα λόγια πρόκοψαν. Πίστεψαν πως τα βάσανά τους τελείωσαν και πως με τον ιδρώτα του προσώπου το μέλλον θα ήταν καλύτερο για αυτούς και τα παιδιά τους. Ο πόλεμος του 1940, η γερμανική κατοχή, αλλά κυρίως ο εμφύλιος παραγμός που ακολούθησε, διέψευσε τις προσδοκίες τους για μια ήσυχη και ειρηνική ζωή. Ειδικότερα, ο αδελφοκτός πόλεμος, την περίοδο του 1947-49, ήταν αυτός που χώρισε μάνες από γιους, γυναίκες από άνδρες, διέλυσε οικογένειες, δημιούργησε διχόνοιες μέσα στο χωριό μας και για άλλη μια φορά η προσφυγιά έδειξε το σκληρό της πρόσωπο. Η εμφύλια μάχη άφησε τα σημάδια της για πολλά χρόνια σε πολλούς συγχωριανούς μας. Ο πόνος, η κατατρεγμή και ο αναγκαστικός εκπατρισμός για αυτούς που έφυγαν σε άλλες χώρες, καθώς και οι πληγές που δημιουργήθηκαν σε αυτούς που έμειναν για να συνεχίσουν τη ζωή τους, αποτέλεσαν τροχοπέδι για την ανάπτυξη του χωριού μας. Η αθρώα μετανάστευση που άρχισε τη δεκαετία του 1960 τόσο προς το εσωτερικό της χώρας, Αθήνα, Θεσσαλονίκη, Αλεξανδρούπολη, όσο και το εξωτερικό, Γερμανία, Ολλανδία, Βέλγιο, Αμερική, αποτέλεσε άλλο ένα χτύπημα στη συρρίκνωση του πληθυσμού του χωριού μας. Εν τούτης, τα προβλήματα αυτά, η αρρώστιες, οι κακουχίες, οι πόλεμοι, οι διχόνες, η προσφυγιά, δεν εμπόδισαν πολλές οικογένειες να κατευθύνουν τα παιδιά τους προς τους τομείς των γραμμάτων και των τεχνών και έτσι πολλοί συγχωριανοί μας έγιναν γιατροί, καθηγητές, δάσκαλοι, πολιτικοί, μηχανικοί, τραπεζικοί υπάλληλοι, αστυνομικοί, πυροσβέστες, στρατιωτικοί, άλλοι πάλι οδηγούμενοι από το ένστικτό τους και με σύμμαχο τη σκληρή δουλειά ασχολήθηκαν με άλλα επικερδή επαγγέλματα που τους κατέστησαν αξιοζήλευτους επαγγελματίες, μαρμαρογλύπτες, ιδιοκτήτες ταξί, ιδιοκτήτες φωτοστούντιος κτλ. Στην απογραφή του 1929, εγκυκλοπαίδεια Δρανδάκη, το χωριό μας αριθμούσε περίπου 750 κατοίκους, χριστιανούς και μουσουλμάνους. Σήμερα, οι μόνιμοι κάτοικοι του χωριού δεν ξεπερνούν τους 150. Αγαπητοί συγχωριανοί και συγχωριανές, πιστεύουμε πως όσες γεννήθηκαν, μεγάλωσαν, πήγαν σχολείο, έπαιξαν κρυφτοκυνηγητό ή τσιλίκι, κλώτσισαν την μπάλα στο γήπεδο του χωριού, χωρισμένοι σε ομάδες πάνω και κάτω μαχαλάς, βόσκησαν τις αγελάδες, τα πρόβατα ή τα κατσίκια στον κάμπο, όσοι πηγαίνανε στο σχολείο με τρίπια παντελόνια και λάστιχα παπούτσια, όσοι φάγανε ψωμί και αλάτι κυριολεκτικά, όσοι κάπνισαν το πρώτο τους τσιγάρο κρυφά, μην τους δει κανένα μάτι,
και το πει στο γονιό τους, όσοι κάνανε μπάνιο στο μπουζά, στο ποτάμι, όσοι τριβούσαν τα ξένα μποστάνια ή έβουσκαν τα ζώα τους σε ξένους γουτζέδες και τους κυνηγούσε ο κουρουτζής ο Γιώργης ο Κοντομπάτζακας, όσοι γύριζαν το χωριό τα Χριστούγεννα για να πούνε τα κόλιαντα και τα κάλαντα, όσοι χόρεψαν με τη μουσική από το ηλεκτρόφωνο σε δίσκους των 33 στροφών στο μαγαζί του Βάγιου, όσοι έπαιξαν ξερί ή 21 στα καφενεία, όπου να βρίσκονται, να ζουν και να εργάζονται, πολλές φορές αναπολούν με νοσταλγία, με αγάπη, με συγκίνηση, με πίκρα, τους φίλους τους παλιούς, τους συμμαθητές, τα ξαδέρφια, τους θείους και τις θείες, το σχολείο, την εκκλησία, την πλατεία, τον κάμπο, τις ρεματιές. Πόσες φορές δεν ανταμώσαμε με συγχωριανούς μας που έχουν χρόνια να έρθουν στο χωριό και όμως θέλουν να μαθαίνουν και ρωτούν με λαχτάρα τι κάνει ο τάδε ή ο δίνα. Έχει υποθεί πως οι λαοί που ξεχνούν τις ρίζες τους και αποκόπτονται από τις παραδόσεις τους είναι καταδικασμένοι να εξαφανιστούν στο πέρασμα των αιώνων. Αγαπητοί συγχωριανοί, σήμερα με την παρουσία μας σε αυτό το χώρο αποδεικνύουμε ότι δεν ξεχνούμε τις παραδόσεις μας, αγαπάμε το χωριό μας και την αγάπη και θέλουμε να μεταλαμπαδεύσουμε στα παιδιά μας που δυστυχώς δεν μπόρεσαν να έχουν τα βιώματα που προανέφερα, αλλά τους τα έχουμε διηγηθεί πολλές φορές. Γι' αυτό το λόγο οδηγηθήκαμε στην απόφαση να ενεργοποιήσουμε τον Πολιτιστικό Μορφωτικό Σύλλογο Σαύρας προκειμένου να ζωντανέψουμε έστω για λίγες μέρες το χωριουδάκι μας, να δώσουμε χαρά στους παππούδες και στις γιαγιάδες και σε όλους τους κατοίκους του χωριού. Η παρουσία σας στην εκδήλωση αυτή μας χαροποιεί ιδιαίτερα και μας δίνει τη δύναμη και το κουράγιο να συνεχίσουμε την προσπάθειά μας αυτή. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και σας ευχόμαστε καλή διασκέδαση. Ευχαριστούμε πολύ την Πρόεδρο του Μορφωτικού Πολιτιστικού Συλλόγου Σαύρας. Θα παρακαλούσα τώρα να έρθει στο βήμα για ένα σύντομο χαιρετισμό ο Αντιδήμαρχος Δημοτήχου, ο κύριος Τζαγκανάς Ιωάννης. Καλησπέρα σε όλες και σε όλους. Δεν θα πω τίποτα ιδιαίτερο, απλώς θέλω να ευχηθώ οι συναντήσεις τις οποίες ξεκινήσατε να τις εκατοστήσετε, να χαίρεστε τα προσφυλή σας πρόσωπα και να είστε πάρα πολύ καλά. Να περάσετε μια καλή απόψε και να έχετε ένα καλό καλοκαίρι. Να είστε καλά. Γεια. Θα ήταν παράληψή μου να μην πω ότι στην εκδήλωσή μας αυτή παραβρέθηκε και ο Δήμαρχος του Δημοτήχου, ο κ. Παστολής Παρασκευάς, αλλά λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων που τον εξανάγκασαν να φύγει, μαζί να εκφράσουμε τις ευχαριστίες από την πλευρά του για την πρόσκληση που του κάναμε να έρθει στην εκδήλωσή μας. Θα παρακαλούσα όμως τώρα να έρθει λίγο να μας πει δύο κουβέντες και ο πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Βρυσικών, ο κ. Αθανάσιος Ψωμακίδης, τον οποίο και ευχαριστούμε και για τη συνδρομή του, όπως και τον κύριο Τζακανά, για την βοήθεια που προσφέρει για να πραγματοποιηθεί η σημερινή εκδήλωση. Καλησπέρα σας. Χαιρετίζω τη δεύτερη συνάντηση των Σταυριωτών και συγχαρητήρια στην Πρόεδρο και στο Δημοτικό Συμβούλιο για αυτή την προσπάθεια που κάνουν και είμαστε πάντα δίπλα τους, η τοπική διοίκηση, ο Δήμαρχος και το Δημοτικό Συμβούλιο. Σας εύχομαι μια αξέχαστη βραδιά. Να περάσετε καλά. Γεια σας. Ευχαριστώ πολύ τον κύριο Πρόεδρο. Αγαπητοί συγχωριανοί, φίλες και φίλοι, θα θέλαμε τώρα να προχωρήσουμε